Ονομάζομαι Γιάννης Ζουσάκης και θα συζητήσουμε σε αυτό το βίντεο την πρώτη υποενότητα της τέταρτης ενότητας. Η υποενότητα 1 αφορά τις μαθησιακές στρατηγικές και τη διδασκαλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Ευρωπαϊκών Αξιών σε μαθητές διαφορετικών μαθησιακών επιπέδων και τύπων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Στη σημερινή μας παρουσίαση θα δώσουμε έμφαση σε συγκεκριμένα ζητήματα. Στόχος μας είναι αφενός να δείξουμε γιατί έχουν αξία οι ενεργητικές βιωματικές μέθοδοι στη διδασκαλία των ζητημάτων που αφορούν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να τονίσουμε την ανάγκη διαφοροποίησης της διδασκαλίας για αυτά τα ζητήματα και να σας προτείνω έναν τρόπο επιλογής μιας κατάλληλης διδακτικής προσέγγισης. Γιατί να επιλέξουμε βιωματικές και ενεργητικές μεθόδους ως αποτελεσματικές εκπαιδευτικές διεργασίες? Ο λόγος είναι απλός. Τα παιδιά μαθαίνουν καλύτερα όταν αναλαμβάνουν την ευθύνη της μάθησής τους. Όταν τα εμπλέκουμε ενεργά στη μάθηση, όταν χρησιμοποιούμε μεθόδους που είναι διαδραστικές και δεν τα κρατούν σε παθητικούς ρόλους ή δεν τους επιβάλλουν μια καθιστική μάθηση, και όταν βλέπουν τους εαυτούς τους ως πετυχημένους μαθητές. Και για να συμβεί αυτό θα πρέπει πραγματικά να δρούν, να αισθάνονται ότι ενεργούν κατά τη διάρκεια της μάθησης τους. Η βιωματική μάθηση, που θα έλεγα ότι είναι το βασικό συστατικό μιας ενεργητικής μαθησιακής στρατηγικής, δεν είναι μια παθητική, εξωτερικά κατευθυνόμενη διαδικασία. Είναι μια ενεργητική, επικοδομητική και σε πολλές περιπτώσεις αυτοκαθοδηγούμενη διαδικασία, στην οποία ο μαθητής διαμορφώνει εσωτερικές αναπαραστάσεις της γνώσης και σχηματίζει μια προσωπική ερμηνεία των μαθησιακών εμπειριών. Αυτό σημαίνει ότι η μάθηση ξεκινάει από το βίωμα, από τη δράση του μαθητή. Ταυτόχρονα, οι ενεργητικές μέθοδοι και η βιωματική μάθηση έχουν ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό. Δεν είναι αρκετό το βίωμα ή η ενέργεια των μαθητών για να ολοκληρωθεί η μαθησιακή διαδικασία. Θα πρέπει να συμπληρωθεί με τον αναστοχασμό. Χωρίς αναστοχασμό πάνω στην εμπειρία, αυτή σύντομα θα ξεχαστεί και το δυναμικό που δημιούργησε στη μάθηση θα χαθεί. Οι ενεργητικές μέθοδοι λοιπόν είναι ταυτόχρονα ένα τρίπτυχο. Ένα τρίπτυχο το οποίο αφορά την προετοιμασία, τη διεξαγωγή, αλλά και πάντα τον αναστοχασμό. Η χρήση των ενεργητικών μεθόδων γίνεται ακόμα πιο σύνθετη όταν έχουμε τάξεις μεικτής ικανότητας, σχεδόν όλες τις τάξεις στο σημερινό σύγχρονο σχολείο. Στην ουσία, όταν διδάσκουμε τόσο καινοτομικά αντικείμενα που έχουν και τόσο πολύ διαφορετικές όψεις, διαφορετικές πτυχές όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε πάντα στο μυαλό μας την αρχή της διαφοροποίησης. Οι αρχές της διαφοροποίησης είναι, για παράδειγμα, η αποδοχή της διαφορετικότητας των μαθητών και άρα της διαφορετικότητας και των εμπειριών που έχουν όταν έρχονται στο σχολείο, των διαφορετικών πολιτισμικών, κοινωνικών καταβολών τους. Μια δεύτερη βασική αρχή της διαφοροποίησης είναι να δίνεται η δυνατότητα στους μαθητές να παρέμβουν στη διαδικασία μάθησής τους. Να μπορούν να επιλέξουν το τι και το πώς της δικής τους μάθησης. Άρα, με λίγα λόγια, να έχουν λόγο. Αυτό συνδέει τη διαφοροποίηση με την ενεργητική μάθηση. Ταυτόχρονα, η διαφοροποίηση σημαίνει ότι το περιεχόμενο, οι στόχοι, ο ρυθμός της διδασκαλίας, οι μέθοδοι, ο βαθμός δυσκολίας και όλα αυτά προσαρμόζονται στο μαθησιακό προφίλ των μαθητών, στην ετοιμότητά τους, στα ενδιαφέροντα και στις ανάγκες τους, στις δικές τους εμπειρίες. Σημαίνει ταυτόχρονα ότι οι εκπαιδευτικοί θα πρέπει να μπορούν να διαχειρίζονται την τάξη ακολουθώντας ευέλικτες ρουτίνες. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ακολουθώντας τεχνικές που θα τους επιτρέψουν να διαχειρίζονται ομάδες ή διαφορετικά άτομα με διαφορετικές μαθησιακές προοπτικές. Και ταυτόχρονα θα συμπληρώνουν τη διδασκαλία με μια ποικιλία μεθόδων αξιολόγησης που θα συμπληρώνουν την διαφοροποίηση. Υπάρχουν πάρα πολλές στρατηγικές ενεργητικής μάθησης που μπορούμε να ακολουθήσουμε και να χρησιμοποιήσουμε στη διδασκαλία μας. Στο slide που μοιράζομαι μαζί σας μπορείτε να δείτε μια σειρά από τέτοιες τεχνικές, πολλές από τις οποίες
είμαι βέβαιος ότι ήδη έχετε χρησιμοποιήσει. Είναι βέβαιο ότι έχετε δώσει ομαδικές εργασίες, ότι έχετε κάνει παιχνίδια ρόλων, ότι έχετε διαμορφώσει νοητικούς χάρτες σε πολλές περιπτώσεις ή μελέτες σε ζευγάρια. Όμως υπάρχουν πιθανόν τεχνικές τέτοιες που δεν τις έχετε χρησιμοποιήσει. Δοκιμάστε τις. Βρείτε παραπομπές σε αυτές. Στο υλικό που έχουμε στην ενότητα υπάρχουν αρκετές και ξεκινήστε να χρησιμοποιείτε καινούριες μεθόδους που μπορεί να ταιριάζουν καλύτερα στο προφίλ των μαθητών και της τάξης. Πώς θα μπορούσε κάποιος να επιλέξει ποια μεθοδολογία θα ακολουθήσει στην ενεργητική μάθηση? Πρώτα απ' όλα, θα πρέπει να έχει πιστεί ο ίδιος για τη χρησιμότητα και την καταλληλότητα αυτής της μεθοδολογίας για τη δική του τάξη. Αυτό μπορεί να συμβαίνει γιατί έχει μια ίδια εμπειρία, έχει ήδη δοκιμάσει στο παρελθόν αντίστοιχες τεχνικές ή την ίδια τεχνική. Θα πρέπει όμως σε κάθε περίπτωση να μπορεί να κάνει μια μικρή πρόβλεψη των αποτελεσμάτων. Να καταλαβαίνει δηλαδή με λίγα λόγια ποια αποτελέσματα θα έχει η διαδικασία αυτή αν εφαρμοστεί στη συγκεκριμένη τάξη, ώστε να είναι σε θέση να αντιμετωπίσει πιθανά απροσδόκητα αποτελέσματα. Θα πρέπει λοιπόν να έχει γνώση και να έχει επεξεργαστεί τις απόψεις των μαθητών για ζητήματα που πιθανόν θα θυγούν στο πλαίσιο της διαδικασίας. Να έχει σαφείς στόχους, να αποφεύγει μεθόδους που προκαλούν μη διαχειρίσιμα συναισθήματα και σε πολλές περιπτώσεις ακόμα και η διδασκαλία για την Ευρωπαϊκή Ένωση, με δεδομένα τα ζητήματα αντεευρωπαϊσμού που σε πολλές περιπτώσεις είναι εμφανή σε κάποιες ομάδες, μπορεί να προκαλέσουν μη διαχειρίσιμα συναισθήματα, να παρέχει ελευθερία προς τιμή συμμετοχή, να προγραμματίζει την ανατροφοδότηση και τον απολογισμό, που είναι βασικό συστατικό της ενεργητικότητας, και να λαμβάνει υπόψη του τη δυσφορία ως αποτέλεσμα. Άρα να είναι σε θέση να επαναπροσδιορίσει την τεχνική και να επιλέξει περισσότερο ταιριαστές για τη δικιά του τάξη μεθόδους. Με βάση τα παραπάνω θα σας ζητήσω να κάνετε μία δραστηριότητα. Επιλέξτε στη βαθμίδα που διδάσκετε μία διδακτική ενότητα από το βιβλίο της πολιτικής και κοινωνικής αγωγής, αν είστε στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, από το βιβλίο της πολιτικής παιδείας, αν είστε στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, οποιαδήποτε και αν είναι η ειδικότητά σας. Και δείτε το περιεχόμενο που αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι ξεκάθαρο ότι σας ενδιαφέρει, εφόσον είστε κομμάτια αυτού του προγράμματος. Μελετώντας αυτή την ενότητα, σημειώστε πώς θα διαφοροποιούσατε τη διδακτική προσέγγισή σας σε μια τάξη που έχει μαθητές που δεν έχουν ευρωπαϊκή καταγωγή, που δεν είναι όλοι οι μαθητές Ευρωπαίοι, που έχουμε παιδιά με διαφορετικό πολιτισμικό υπόβαθρο. Πώς θα μπορούσαμε να διαφοροποιήσουμε τη διδασκαλία της Ευρώπης, ώστε αφενός να τους γνωρίσουμε πράγματα που δεν είναι φυσιολογικά καθημερινά για τα παιδιά αυτά, γιατί δεν έζησαν εξ αρχής στην Ευρώπη, και ταυτόχρονα να δώσουμε τη δυνατότητα σε όλους να καλλιεργήσουν τις ευρωπαϊκές αξίες και την γνώση τους για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι καλή επιτυχία στο διάβασμά σας και στην μελέτη της ενότητας. Να είστε καλά.